Το βίντεο αυτό είναι μια μικρή παρουσίαση για τους φίλους που τώρα μπαίνουν στον κόσμο των φωτοβολταϊκών και θα ήθελαν με απλά λόγια να καταλάβουν τα βασικά του στοιχεία. Τι σημαίνει ένα φωτοβολταϊκό, από ποια σημεία αποτελείται, τι δουλειά κάνει ο inverter, τα πάνελ, οι μπαταρίες, ο φορτιστής, κάποιες πρακτικές συμβουλές για το πώς. Όταν μιλάμε για φωτοβολταϊκά, το σύστημά μας αποτελείται από τα φωτοβολταϊκά πλαίσια, δηλαδή τα πάνελ, τα οποία πρέπει να έχουμε επιλέξει σύμφωνα με τις ανάγκες του σπιτιού, τις μπαταρίες μας, δηλαδή τον αποθηκευτικό μας χώρο, ουσιαστικά ρεύμα το οποίο το θέλουμε τη νύχτα, και ένα μετατροπέα το οποίο θα κάνει το ρεύμα από το συνεχές που δίνουν τα πάνελ σε ένα αλλασσόμενο που είναι αυτό που καταναλώνουν οι συσκευές μας. Αυτό είναι το πιο πλήρως σύστημα. Τι τύπους μετατροπέα ή όπως τον λέμε inverter έχουμε? Και εδώ θα ξεκινήσω από τον πιο σύνθετο, τον υβριδικό. Η παροχή δηλαδή που πάει στον πίνακά μας, περνάει από τον inverter και μετά πάει πίσω στον πίνακά μας και μέσω του πίνακάς μας στις συσκευές μας που τραβάνε ρεύμα. Τι κάνει τώρα αυτός ο υβριδικός inverter? Όταν κρίνει ότι οι μπαταρίες δεν έχουν άλλο να δώσουν ή όταν τραβήξουμε παραπάνω ρεύμα που το υποστηρίζουν τα φωτοβολταϊκά μας πάνελ, συμπληρώνει το ρεύμα από το δίκτυο. Παίρνει δηλαδή το ρεύμα από το δίκτυο. Αν για παράδειγμα κατεβάζουμε εμείς 1000 W από το πάνελ μια συνεφιασμένη ημέρα και θέλουμε να τραβήξουμε 2000 W, τότε συμπληρώνει άλλα 1000 W από το δίκτυο, αν δεν έχουμε μπαταρίες ας πούμε να το υποστηρίξουν. Οι πιο φτηνοί inverters στην αγορά μπορούν να μιξάρουν μόνο δύο πηγές, δηλαδή μπαταρία και πάνελ ή δίκτυο και πάνελ. Τώρα, υπάρχει ο string tie inverter, δηλαδή αυτός που για να δουλέψει απαραίτητα πρέπει να νιώσει τον παλμό της ΔΕΗ στην άλλη μεριά, και υπάρχουν δύο παραλλαγές αυτού. Ο micro inverter, ειδικά για μικρά φωτοβολταϊκά συστήματα, και inverter με optimizer. Η optimizer είναι ένα πρόσθετο εξάρτημα που μπαίνει σε κάθε πάνελ, ειδικά για χώρους που έχουν πολλές σκιάσεις, δηλαδή ταράτσες που έχουν καμινάδες, κεραίες κτλ. Η μικροinverter από την άλλη μεριά είναι ιδανική συσκευή για κάποιον που θέλει να χτίσει ένα μικρό σύστημα, κάποιον που θέλει να είναι ευέλικτος, κάποιον που θέλει να επεκτείνει το σύστημά του, και φυσικά οι καλές μάρκες μικροinverter δέχονται ή δουλεύουν στο να δέχονται και αποθήκευση. Πάμε τώρα στα πάνελ. Στα πάνελ τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί η απόδοση, δηλαδή στις ίδιες διαστάσεις έχουμε τα διπλάσια watt. Πριν από 10 χρόνια η απόδοση ήταν γύρω στο 12-13%, ενώ τώρα τα πάνελ έχουν φτάσει στο 24-25% απόδοση για την ίδια διάσταση. Έχουμε επίσης πολυκρισταλλικά και μονοκρισταλλικά. Τα μονοκρισταλλικά θεωρούμε ότι είναι καλύτεροι σε απόδοση σε μέρη που έχουν συννεφιά. Τώρα, ρωτάνε πολλοί φίλοι αν έχει συννεφιά παράγεται ρεύμα. Ναι, αν έχετε συννεφιά παράγεται ρεύμα, αλλά πολύ λιγότερο από μία ηλιόλουστη μέρα. Χρειάζονται άραγε συντήρηση τα πάνελ? Δεν χρειάζονται συντήρηση, το μόνο που χρειάζεται είναι όταν ρίξει βροχή να πάμε να τους κάνουμε ένα πλύσιμο. Πολλοί λένε ότι πρέπει να τα πλένουμε με απειονισμένο νερό για να μην μένουν τα άλατα πάνω. Αλλά η δική μου άποψη, αν θέλεις, είναι ότι αν τα σκουπίσουμε μετά, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσει απειονισμένο νερό, γιατί το νερό που τα πλένουμε όταν εξαπλωμιστεί πάνω στα πάνελ αφήνει άλατα, σίγουρα. Αν όμως τα σκουπίσουμε, δεν αφήνει άλατα. Πού τοποθετούμε τα πάνελ? Μας συμφέρει βέβαια να μπουν εκεί που έχει τη μεγαλύτερη ηλιοφάνεια. Είναι καλό να κοιτάνε προς τον νότο. Επίσης, είναι καλό σε όποιο μέρος τα βάλουμε να έχουμε μια πρόσβαση, να είναι δηλαδή επισκέψιμο, για μια βλάβη, μια επιθεώρηση ή κάτι ανάλογο. Τέλος, θα ήθελα να αναφερθώ και στα εύκαμπτα, δηλαδή τα πάνελ που λυγίζουν. Είναι συνήθως πολύ πιο ελαφρά από τα κανονικό πάνελ, τα οποία είναι γύρω στα 20-25 κιλά, και είναι ιδανικά για ένα μπαλκόνι, για το σκάφος, γιατί είναι όλα πλαστικοποιημένα κάπως, για ένα τροχόσπιτο,
αλλά έχουν μικρότερη απόδοση από τα κανονικά και αρκετά μεγαλύτερο κόστος. Αν λοιπόν σας νοιάζει μόνο το οικονομικό, προφανώς και δεν σας κάνω. Και μια και είμαστε στα πάνελ, να πω και κάποια πράγματα για τις ανεμογεννήτριες. Υπάρχουν ανεμογεννήτριες κάθετου άξονα και οριζόντιου. Η οριζόντιου άξονα είναι αυτές που βλέπουμε στα βουνά, που γυρνάνε ενώ ταξιδεύουμε, αλλά σε πολύ μικρότερο μέγεθος. Οι κάθετου άξονα δεν μοιάζουν με ανεμιστήρες, είναι ένας διαφορετικός τύπος, πολύ πιο αθόρυβος, αλλά δεν έχει τόσο απόδοση όσο του οριζόντιου άξονα. Για την Αθήνα, για πόλεις, για πολυκατοικίες, μια μικρή ανεμογεννήτρια είναι δύσκολο. Αν όμως μένεις κάπου, σε μια μονοκατοικία και έχεις και λίγο αέρα όλο το χρόνο, βοηθάει πολύ η ανεμογεννήτρια στο να ρίξεις την τιμή στο συνολικό πακέτο και να χρειαστείς λιγότερες μπαταρίες, γιατί η ανεμογεννήτρια μπαίνει απευθείας ο ρυθμιστής της πάνω στην μπαταρία, δηλαδή στέλνει το ρεύμα απευθείας στην μπαταρία και βοηθάει την μπαταρία το βράδυ, αν έχουμε αέρα, να μην πέσει. Οπότε, αν έχεις μια καλή ανεμογεννήτρια, δεν θα γυρίσεις ποτέ στο δίκτυο. Όπως είπαμε όμως, είναι για λίγες περιοχές, για τις Κυκλάδες ή για τα βουνά, για τις περισσότερες περιοχές οι ανεμογεννήτριες δεν κάνουν. Πάμε τώρα, φεύγουμε από τα πάνελ και πάμε στο θέμα των μπαταριών. Θα έχετε ακούσει σίγουρα για 12, για 24 ή για 48 βολτ. Ένας απλός κανόνας είναι όταν μιλάμε για ένα μικρό σύστημα, δηλαδή παραδείγματος χάρη ένα μικρό ψυγείο ή να φορτίσεις το κινητό σου, μια τηλεόραση, τότε η 12 βολτ μπαταρία ίσως αρκεί. Όμως όταν μιλάμε για ένα μεγαλύτερο σύστημα, παραδείγματος χάρη θέλεις να βάλεις και ένα πλυντήριο ή ένα φούρνο να δουλεύει, τότε θα πρέπει να πας σε 24 ή και 48. Άρα λοιπόν τα βόλτ της μπαταρίας έχουν να κάνουν με την κατανάλωση του συστήματος και όσο περισσότερα βατ θέλουμε να τραβάμε, τόσο πιο πολλά βολτ πρέπει να είναι το σύστημά μας της μπαταρίας. Τώρα, στο σύστημά μας, εκτός από όλα αυτά, ειδικά αν έχουμε μπαταρίες, υπάρχει και ένας σταθεροποιητής φόρτισης. Ο φορτιστής λοιπόν της μπαταρίας αυτό που κάνει είναι να φροντίσει ότι η μπαταρία θα φορτιστεί όσο χρειάζεται και δεν θα υπερφορτιστεί, δεν θα έχει, έτσι ώστε για να μην διακινδυνεύσουμε να την κάψουμε. Κάτι άλλο που θα ήθελα να πω είναι ότι όταν ξεκινήσουμε για να κάνουμε τον σχεδιασμό μας, και αν δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι θέλουμε, θα έρθει ένας ηλεκτρολόγος, θα δει 2-3 εκαθαριστικούς λογαριασμούς για να μας πει τι είναι ο μέσος όρος, ποιες καταναλώσεις έχουμε και τι θα χρειαστούμε. Και από εκεί και πέρα ξεκινάμε να σχεδιάζουμε το φωτοβολταϊκό σύστημα. Πολλές φορές θα έλεγα, ακούω από διάφορους φίλους ότι θέλουμε να κόψουμε λεφτά, είναι πολύ ακριβό κτλ. Ίσως αν έχεις μια μεγάλη ταράτσα και αν έχεις όσο χώρο θες, μπορείς να κάνεις έκπτωση και να πάρεις μεταχειρισμένα πάνελ, ακριβώς σε μικρότερα βατ, ώστε να βάλεις περισσότερα πάνελ στην ταράτσα σου, μεταχειρισμένα και φθηνότερα. Συνήθως ένα φωτοβολταϊκό είναι ιδανικό για μια μονοκατοικία, αλλά και σε μια μικρή πολυκατοικία με 5-6 διαμερίσματα είναι εύκολο οι ιδιοκτήτες να τα βρούνε και να συμφωνήσουν το τι πρέπει να κάνει ο καθένας. Αυτή τη στιγμή οι τιμές στα φωτοβολταϊκά έχουν πέσει στα πάνελ αρκετά και θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη ευκαιρία να ξεκινήσει κανένας και να κάνει ένα έργο. Πέσανε λοιπόν οι τιμές των φωτοβολταϊκών και στο εξωτερικό και εδώ. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο μέλλον με το πετρέλαιο ή με τον πόλεμο που έχει ξεκινήσει τώρα. Αλλά σίγουρα μπορεί κανείς να ξεκινήσει με ένα μικρό σύστημα και να το επεκτείνει. Ας μην ξεχνάμε ότι μπορεί να συνδέσει και μια αντλία θερμότητος, ενδεχομένως στο μέλλον και ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο ή κάτι άλλο. Αυτά είναι τα γενικά που θα ήθελα να πω για τα φωτοβολταϊκά και όσοι έχετε
απορίες μπορείτε να με ρωτήσετε.